το πάρεις. Ναι, ναι, ναι. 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 Αν υπήρχε ένας τάπητας, όπως αυτόν των αεροδρομίων, και εδώ έχει Σπρώξτε λίγο. Is the King of Solomon accessible? If you want, this is the school that you can get information about. I can just thank you. Okay. No, ο Hoskins. Ναι, ναι. Καλώς ήρθατε. Ναι, πολύ ωραία. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. It's okay. Then we have more problems. It's okay. Κυρία Πρασινού, θέλω το κύριο να το βάλουμε. Ευχαριστώ. Till the 8th, that Athena, the goddess Athena will the cult place. According to the came from the 8th century, the cult place. Έχετε ξεκινήσει το βίντεο, έχετε καταλήξει. Ναι, κύριε, το πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει να κάνουμε μια ηλικία που όλοι 5 πράγματα θα πούμε. Αγγλικά. Ναι. Οπότε είπαμε ότι είναι από τα δηλαδή από τα προϊστορικά χρόνια είναι και χώρος καταφύγης και χώρος κατοίκησης και ανάκτορη ή τέλος πάντων κατοικία του ντόπιου. Μια ζωή ξέρουμε ότι η Ακρόπολη σημαίνει ένας βράχος. Και πάντα η είσοδός της, δηλαδή πιο ήπια πρόσβαση, ήταν από εκεί που είναι τώρα τα προπήλαια περίπου. Και εκεί που τώρα δεν τον βλέπετε, αλλά ήταν ο ναός της Αθηνάς Νίκης, που είναι υπό αναστήλωση. Φαίνεται μόνο το ιδρύωμα αυτό που φαίνεται από πίσω. Αυτό είναι, η Αθηνά Νίκη είναι αυτό το... Όλα αυτά τα κάνει... Καλά Γιάννη, η έλλειψη πληροφόρησης για την Ακρόπολη αγγίζει τα όρια του σκανδάλου. Μόνο αυτό μπορώ να πω. Τώρα που ξαναμπες μέσα να έχεις την ξενάγηση. Τώρα ναι. Ποιος που είναι η ξενάγηση? Έρχονται. Μάκη, Μην ξαναπεράσετε. Το κόψα μια φορά. Το ξαναπεί. Μπήκαν άλλοι.
It's the goddess Athena killing a giant. It was a giant Antomachi, the fight between gods and the giants, that they were in the pediment. And here we have Athena and a giant, and at the corners of the pediment you can see the other two giants. Από τα δύο αετώματα του Παρθενώνα. Αυτές είναι αναπαραστάσεις κατά εκτίμηση